Γεια σας παιδιά, Chris εδώ και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Σήμερα θα παίξω με το φίλο μου το Γιάννη και από ό,τι είδατε χθες στο βιντεάκι πήραμε 2 wins και πήγαμε 18.200 τρόπαια. Να ξέρετε, βιντεάκια θα κάνουμε 3 φορές την εβδομάδα. Μέχρι να μπούμε. Νάτος ο φιλαράκης μου, εδώ. Περιμένετε να βάλω ντουο. Ωραία, πάμε. Και τώρα όταν μπούμε στην πίστα σας έρχεστε πάλι. Μπήκαμε από ό,τι βλέπετε και δείτε πόσο καλοί είναι οι παίχτες. Χθες ήταν όλοι νουμπάδες, όμως τώρα ελπίζω να τους κερδίσουμε. Εδώ ο φίλος μου ο Τζόνι είναι πολύ καλός, έχει 19.000 τρόπαια, όμως είμαι καλύτερος από αυτόν. Εδώ τώρα μας περικυκλώνουνε και μάλλον θα χάσουμε. Παίρνω λίγο το κουτάκι, όμως αγχώνομαι και φεύγω. Εδώ μου μπαίνουν 3 μαζί, 2 μαζί. Και τώρα τρέχω για να ξεφύγω. Αγά, βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια. Βγαίνει ο Τζόνι. Ρίχνουμε, εμείς παίζουμε ξύλο με αυτούς. Και τώρα ήρθε η ώρα να κάνουμε το ωραίο ξύλο. Έλα τώρα. Πάω, πάω. Ωραία, ωραία, έχει κρόου, βοήθεια. Γιάννη! Help! Ρε, πώς μου μπαίνει έτσι ο κρόου, σαν κοράκι. Ουί! Πάω. Όχι, χάσαμε. Ο Τζόνι ελπίζω να ξαναμπεί. Ελπίζω, ωραία μπήκε. Και θα παίξουμε 3 ματσάκια σήμερα. Άλλα 2 ματσάκια. Έχουνε Κορδέλιους, Spike, Μέιζι. Έχουνε και Dynamite, Παναγία μου. Αυτά τα pin, τα 3 που είδατε που τα έβαλα, κάνουν 19 gems και τα αγόρασα. Μα δεν ξέρω γιατί είμαι τόσο χαζός, όμως τα αγόρασα. Ωραία. Πάμε. Κλαίω. Κορδέλιους, ξύλο. Oh my god. Βοήθεια. Πάρτα. Ξύλο. Έλα ρε, έλα ρε. Ξύλο. Α! Πάω. Πάμε. Τζόνι. Παρα Τζόνι. Τερα Τζόνι. Ταν Τζόνι. Νίγκα Τζόνι. Λάκα νίγκα. Φλεξάρα για το πράγμα μου. Εδώ παιδιά μ' ακούτε να μιλάω επειδή είμαι όριμος. Σε κάποια βιντεάκια πιο παλιά όταν ήμουνα 7 που είχα πάλι κανάλι, δεν μ' άφηνε η μάνα μου να μιλάω, όμως τώρα μ' αφήνει επειδή είμαι 10 και μισό. Σούι. Έλα. Ξύλο. Ωραία. Περφέκτο! Πάω να παίξω ξύλο, δεν με νοιάζει. Ό,τι και αν γίνει. Νιόμ. Έλα ρε, ξύλο. Easy! Πάμε παιδιά, να κερδίσουμε. Αν την πάμε rank 13 μέσα σε 3 μέρες, θα είμαι πολύ χαρούμενος. Όποιος ξέρει το είμαι μάγκας, πίνω νερό, είναι μάγκας. Είμαι μάγκας, πίνω νερό, μου αρέσει πάρα πολύ το νερό. Είμαι ο καλύτερος στο να λέω το αμούγκους. Μπράβο Τζόνι. Πάμε τώρα. Όποιος είναι εδώ μέσα έχει πεθάνει. Ωραία, δεν είναι κανείς. Όλο το κέντρο είναι δικό μας. Ξύλο! Ο ένας Αλβανός εδώ. Με μια Αλβανίδα. Πακιστανός. Όποιος έχει πάρει το Battle Pass, να μου πει στα σχόλια Battle Pass. Και να κάνει like. Μου μπαίνουν 2 legendary μαζί. Τζόνι, βοήθεια!
Όχι ότι μπορεί να μου ακούσει ο Τζόνι, όμως το λέω έτσι. Σκάει 2.000. Τζόνι, πες μπροστά. Πάω εγώ για ξύλο. Ρε, με περικύκλωσαν. Βγήκαμε δεύτερη. Τελικά άλλαξα γνώμη και θα παίξουμε άλλα 2 ματσάκια. Αυτό κι άλλο ένα. Τζόνι, μη βγεις. Τζόνι, μη βγεις. Τζόνι, μη βγεις. Τζόνι, ωραία, φιου. 5 hours later. Μπήκαμε τέλος. Ξύλο. Ξύπνα, Τζόνι, ωραία. Πάμε γρήγορα. Να πάρουμε το κουτί. Εδώ. Ξύλο. Πάω. Πιου. Ο Κορντέλιους έχει πάρει το Battle Pass. Όμως έχω πάρει και εγώ το Battle Pass του Κορντέλιους. Είμαι μάγκας, πίνω νερό. Θα πεθάνει τώρα ο Κορντέλιους όπως πάντα. Πάμε να σκοτώσουμε το Λίον εμείς. Πάω. Πρα. Ο Παναγιά μου σκάει 900 χοντρό. Γιάννη, μη βγεις. Φιου. Γιάννη, μην εκεί μέσα, please. Μη. No. Ρε, γιατί βγαίνεις, μη το πες μάγκας. Καλά, Γιάννη. Ό,τι να είναι. Πάει όλο άλλος. Ωραία, πάμε πάλι. The last one, η τελευταία γύρα. Αν κερδίσουμε τώρα, όλοι like και subscribe. Subscribe, άιντε. Let's go. Έχει 2, πάρτα. Πάρτα γρήγορα. Ωραία. Καλά, έρχεται μπάζ. Χάσαμε. Έλα ρε, έλα, μπες. Μπες μου ρε, έλα. Πάω, έλα ρε. Μπες μου. Πάω, άιντε. Είμαι μάγκας, πίνω νερό. Έλα ρε Μπάρλεϊ, πάω. Ωραία, τι του έκανα. Γι' αυτό όλοι ένα like. Ωραία, τι τους έκανα. Γιαννούμπα, άστες, μαγκές. Εγώ είμαι καλύτερος από σένα, άρα μην μιλάς. Easy peasy, έχω πάρει όλα τα kills στο game. Έλα ρε. Θα ρίξω super. Εσύ αξίζει μια super. Πάω! Στον αέρα την έκανα. Δεν σταματά τα σας πράγματα. Να το. Easy. Έλα, παίξε ξύλο, Γιάννη. Όχι, δεν είναι εκεί. Είδα ένα παίχτη εδώ κάτω, νομίζω. Είμαι μάγκας, πίνω νερό. Μ' αρέσει πάρα πολύ το νερό. Νάτος. El primo! Θα χάσω. Είμαι μάγκας, πίνω νερό. Μ' αρέσει πάρα πολύ το νερό. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ήθελα να παίξω κι άλλο ένα ματσάκι για να σας κάνω χαρούμενους. Στα 10 λεπτά κλείνω το βιντεάκι, να ξέρετε. Όχι άλλο. Εδώ, από ό,τι βλέπετε, εδώ πάνω είναι και 40. Σε 1 λεπτό και 20 δευτερόλεπτα, τέλος. Ωραία, ευτυχώς έχουμε 2 εδώ πέρα. Ρε, γιατί είναι Κορντέλιους εδώ. Όλο Κορντέλιους. Όλοι οι παίκτες Κορντέλι είναι. Ωραία, τους έκανα. Όλοι subscribe γι' αυτό. Subscribe. Όχι, Γιάννη. Τρέκα. Μη. No, please. Okay. Cry. I don't care. Δεν με νοιάζει. Μη το κάνει. Έχει μανία αυτός να πηγαίνει σε αυτά. Έλα, πάμε ξύλο. Είμαι μάγκας, πίνω νερό. Μ' αρέσει πάρα πολύ το νερό. Είμαι μάγκας, πίνω νερό. Μ' αρέσει πάρα πολύ το νερό. Παίξε ξύλο, είμαστε νεράκια. Παίξε ξύλο. Ωραία, σκάει πολύ. Κάνουμε teaming. Ρε! Κανένας teaming δεν θέλει μαζί μου. Μη κάνεις, ρε! Είσαι λίγο νουμπάς. Ή μου φαίνεται. Μη κλαις, άιντε. Να μην σε ορθώ σπίτι σου και σε ρίξω. Από ό,τι ξέρετε, ο Τζόνι, από ό,τι βλέπετε, είναι ο κολλητάκης μου.
Πάμε. Έλα. Ξύπνα ρε. Χωριό. Ωραία. Ωραία, καλά. Χάσαμε. Ρε, τι κάνει. Τρελός. Αν χάσουμε, ο Τζόνι φταίει. Αν χάσουμε, γράψτε στα σχόλια, Τζόνι φταίει. Ο Τζόνι φταίει. Ωραία, θα βγάλει σούπερ τώρα. Ω καλά, μπρο. Μπες μας πίδα. Παίξε Τζόνι, κάνε κάτι. Χάσαμε. Παιδιά, νομίζω έχει φτάσει και... Ναι. Παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Ελάτε δείτε και τα Star Drops εδώ τώρα. Αν έχουμε Legendary, να φτάσουμε 500 likes. Από ό,τι είδατε στην αρχή, έχει επί 2 Star Drop. Super Air, χάλια. Ωραία, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, subscribe και comment. Αυτός ο στόχος μας για σήμερα είναι 150 προβολές. Bye!